τον άσο της ρακέτας, την ειδονή με πόδια, το πεδίο της σκηνή, την τελευταία φυσαλίδα του τεπών και άλλα πολλά. Κυρίες και κύριοι, τα λόγια παιδικά, υποδεχτείτε τον ένα και μοναδικό International Playboy, Mr. Tony Sfino! Juntos! Λοιπόν, επειδή μας πήρε λίγη ώρα η είσοδος και μου κουραστήκατε, θέλω full διάθεση, βγαίνω και ξαναμπαίνω. Κυρίες και κύριοι, ο ένας και μοναδικός International Playboys, Mr. Tony Sfino! Αυτά είναι. Είσαστε έτοιμοι? Έχετε κάνει προπόνηση, ξέρετε τις διαδικασίες? Όταν εγώ εσείς έχει πέσει διάβασμα. Για να σας δω. 1, 2, 3 και Σε ξέρω από τα παιδικά μου χρόνια. Τσεκίσμα. Σε ξέρω πριν περάσουνε τα χιόνια. Τσεκίσμα. Γιατί είναι αγάπη πάντα, τραβούσε σπαθί. Το πιο μορφό κορίτσι το είχες εσύ. Κι ήτανε δική σου ολική. Τσεκίσκα, σαν τη δική σου ζωή τα θέλα να ζήσω. Τσεκίσκα, απ' το κρασί μου και σπίδος μου να με πίσω κι όπου θα περνάω. Πάντα να μετράω. Να μέσα και σένα τσεκίσκα. καλησπέρα σε όλους. Σε όλη την Αφρική, σε όλο τον ημιτό. Τι κάνετε, πού μου είστε, τι φτιάνετε ρε? Να είσαστε καλά, καλή συνέχεια, ευχαριστούμε πολύ, καλό βράδυ, καλή νύχτα, γεια. Συνήθως σε αυτό το σημείο μου λέτε Τόνι, κάτσε λίγο ρε φίλε, δηλαδή κανένας όμως, τίποτα. Γι' αυτό φωνάζω τα μεγάλα μέσα. Κυρίες και κύριοι, ένα μεγάλο χειροκρότημα. Κοντά μας είναι ο δήμαρχός μας, κύριος Νίκος Τσιλίφης. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Θα τα πω και αργότερα όλα. Καλώς τον Γεια σου Νίκο μου. Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστούμε πολύ τον Τόνι Σφίνο και τους Playmates που είναι απόψε κοντά μας, να περάσουμε όμορφα. Επιλέξαμε τη σημερινή ημερομηνία γιατί θεωρούμε ότι πρέπει να γιορτάζουμε το κλείσιμο των σχολείων. Δεν ξέρω αν συμφωνούν τα παιδάκια. Οι γονείς. Και για ένα δεύτερο λόγο, επειδή σήμερα είναι η γιορτή του πατέρα. Ο πατέρας είναι ο πρώτος ήρωας του γιου και η πρώτη αγάπη της κόρης. Χρόνια πολλά σε όλους τους μπαμπάδες, καλή διασκέδαση, να περάσουμε όμορφα. Θα καλέσω μόνο τον Αντιπεριφερειάρχη να μας πει μια καλησπέρα και να συνεχίσουμε στη διασκέδαση. Κώστα, έλα. Καλησπέρα σε όλους. Περνάτε καλά? Πιο δυνατά λίγο γιατί πήγε να φύγει προηγουμένως. Λοιπόν, να ξέρετε κάτι. Σήμερα ήρθαμε να περάσουμε όμορφα. Ο Δήμαρχε, σε ευχαριστούμε. Η Περιφέρεια Αττικής στηρίζει, χρηματοδοτεί και σήμερα έχουμε μπλέξει δύο πολύ σημαντικά πράγματα. Μικρόφωνο και μουστάκι. Και σε λίγο όλη η πλατεία θα γίνει δίσκο. Να περάσετε όμορφα, να διασκεδάσετε και χρόνια πολλά στους μπαμπάδες. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε και την Περιφέρεια και τον Δήμαρχο. Έχετε να φωνάξετε κανέναν άλλον, εντάξει?
Κυρίες και κύριοι, ξεκινάμε. Παιδάκια, τα ξέρετε τραγούδια αυτά? Για να δω τώρα, θα σε εξετάσω. Μαέστρο, μπουμπούνα το! Τόσα βράδια όταν τελειώνες το μαθήμα σου στις 9 σε φέρνα να πάμε βόλτα, ποτέ εδώ και ποτέ εκεί οι δυο μας αγκαλιά. Τώρα όμως φεύγεις και πίσω δεν γυρνάς, στρίβεις στην γωνιά του δρόμου δίχως να μιλάς. Μήπως έπαψες να μ' αγαπάς? Πες μου ποια είναι αιτία, πες μου τι έκανα και μ' αφήνεις μόνο, δίχως μια λέξη, μια ματιά, τόση αγάπη ξεχνάς. Ρώτα τους φίλους μου τι να συμβαίνει, κανείς να μου πει δεν ξέρει, και έτσι μόνος περιμένω στην γωνία να με πάρει το σκοτάδι. Μαθαίνετε το, ναι, μαθαίνετε το, ναι, μαθαίνετε το, ναι, μαθαίνετε το. Μα τι με φωνάζουν έτσι, το τζίνι, το τζίνι, γιατί στο λέμε μέσα, είναι μέσα, είναι μέσα. Σε το βάλει σκοπό, ούτε μία φορά να μην το σ' αγάπω. Με φωνάζουν έτσι, το τζίνι, το τζίνι, γιατί στο λέμε μέσα, είναι μέσα, είναι μέσα. Σε κάποια φορά όλα στραβά, δεν μου λείπει χαρά. Στο χορό πάντα πρώτο, και ρωτώ κάθε βράδυ, με κοπέλες πολλές, έχω σχέσεις καλές, μα δεν θέλω κάποια. Στο βολάν σαν πιλότος, εγώ μες στο σκοτάδι, και μπροστά μου καθείς, από φόβο ταρείς, τρέμεις σαν κι άλλα μια. Με φωνάζουν και πόλη, γιατί όλες τις σελώνεις, λίγο βάλεις σκοπό, ούτε μία φορά να μην πως αγάπω. Με φωνάζουνε τόνοι, με φωνάζουνε τόνοι, με φωνάζουνε, hey Τόνι! Ένα καλησπέρα στους φίλους που μας βλέπουν στο Facebook, είμαστε live στο Facebook του Δήμου. Όταν τη δεις με τον άλλο ξανά και μιλήσεις, πες της πως μείνες, πως είμαι καλά, και να ζήσεις, μην της το πεις. Μπράβο ρε παιδιά! Μην της το πεις πως δεν ξέχασα και για εκείνη ζω. Να της πεις να με λυπάσαι, δεν θέλω. Ίσως μια μέρα νιώσει το λάθος και φύγει. Καλά μιλάμε τα πάντα περίφημα, μου τραγουδάτε, μου χορεύετε, τι θα γίνει απόψε. Έτοιμοι, μαζί. Σαν να το δίνει μέσα στο κύμα, το βάλες ένα πρωί, κι ήταν μαγική στιγμή που σε είδα στο ύφος του το νησί. Κι ήρθε να μακρύζε στο καλοκαίρι, η αγάπη παζιωδή, όνειρο που έσβησε το Σεπτέμβρη όταν έφυγες εσύ. Είστε έτοιμοι? Θα στέλνω δυνατούς τώρα, μόνοι σας. Πάρε να μ' ακούσεις και παίξε, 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 του Αιγαίου τα
δικό σας. Πάρε τη λύρα μ' ακούς και παίξε. Παίξε, παίξε του Αιγαίου τα blues. Παίξε, παίξε του Αιγαίου τα blues. Μήπως έχουμε καμία ευλαβία? Έχουμε βρει μια ευλαβία πριν χρόνια με ταυτότητα. Μία, σαν τόσα χρόνια έχουμε βρει. Πάμε! Σε γνώρισα στο Ίκα στην ουρά μπροστά μου ζήκα για τον όδο των γιατρών. Τα χρόνια σου 16 μα είχες ξεπετάξει ολοκλήρω τον κόσμο. Σου έκλεισα το μάτι, μα συζητούσες κάτι να διώξεις τον πονό κοντό. Ξεχάσα το όνομα σου, στο ξύπνο γύρισμά σου, σου δώσα φιλί γλυκό. Όλοι μαζί! Εσένια σου και την ευρωτία. Μαζί! Ευλαβία, εγώ θα ψάξω να σου βρω γιατρό. One more time! Ευλαβία, η ασθένεια σου κόλλησε και εμένα. Και ευλαβία, αντίδοτο να δούμε πού θα βρω. Για να το χέρια ψηλά, χέρια, χέρια. Έτοιμοι, τσαλίνια. Στην πλάτη ρίχνεις τα μάλια, φοράς κορδέλα φυσίνια. Τα βλεφάρα ζωγραφίστα, στο σπίτι σου λαχτά. Πώς σε λένε? Το κορίτσι του Ιούνι. Μάμα, στην καρδιά σου η αγάπη δεν χωράει. Μάμα, στην καρδιά σου η αγάπη δεν χωράει. Στο χρυσαφί σου μετάγιο έχεις γράψει I love you. Μα δεν μιλάς ποτέ για αγάπη και λες το σήκουτο. Πώς σε λένε? Πώς? Το κορίτσι του Μάι, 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 Μάι. Στη καρδιά σου η αγάπη δεν χωράει. Πάω στη καρδιά σου η αγάπη. Τρελοκόριτσο, πού είναι τα τσικάκια, πώς είναι τα τσικάκια? Σ' ένα τρελοκόριτσο με μυρίζει, στον τρόπο πολύ σε εκεί. Σ' αρέσει να σκορπάς χαμόγελα γλυκά, για σένα θέλεις να μείνουν. Πρόσεξε καλά, μη ζητάς πολλά. Σφινοκορίτσο, πόθους μη σκόρπας. Σφινοκορίτσο, για θα βρεις μπελά. Μαζί σου τα αγόρια θέλουν να βρέχουν, να χορεύουν και να περπάτουν. Σ' αρέσει να σκόρπας χαμόγελα γλυκά, η καρδιά τους για σένα χτύπα. Πρόσεξε καλά, μη ζητάς πολλά. Σφινοκορίτσο, πόθους μη σκόρπας. Σφινοκορίτσο, για θα βρεις μπέλα. Όταν πηγαίναμε μαζί σχολείο, καθόσουνα στο διπλάνο τρανείο, κι όταν μου έδινε στο βιβλίο, μου λέγες σ' αγαπώ. Στο κοντινό παρκάκι έπαιζες πάντα σαν μικρό παιδάκι, κι όταν πηγαίνομασταν στο παγιάκι μου λέγες σ' αγαπώ. Λίγο ακόμα. Αυτό που τώρα μου συμβαίνει
γιατί θα τρελάθω. Το ξέρω ότι είναι λάθος, μα δεν ξέρω πως το έπαθα αυτό. Ερωτευμένος ζω με το κορίτσι αυτό. Του φίλου μου η μικρή μ' άνοιξε πληγή. Δεν ξέρω πλέον τι να κάνω, δεν θα πρέπει να το μάθουνε κι οι δυο. Θα πρέπει να ξεχάσω το βλέμμα της αυτό που με έκανε τρέλο. Ερωτευμένος ζω, αν και θα λυπηθώ, να φτιάξω πια τη μορφή του πονώ. Έτοιμοι, θα ψάξω. Τι! Σε κανένα να μην ανήκει, να φύγουνε οι τύψεις λίγο να κάρω. Σε κανένα να μην ανήκει, να φύγουνε οι τύψεις λίγο να κάρω. Ερωτευμένος ζω, αν και θα λυπηθώ, να διώξω πια τη μορφή του πονώ. Για μας θα ψάξω για να βρω για να άλλη να αγαπώ. Σε κανένα να μην ανήκει, να φύγουνε οι τύψεις λίγο να κάρω. Σε κανένα να μην ανήκει, να φύγουνε οι τύψεις λίγο να κάρω. Τώρα να σας χαρώ θέλω, τώρα ήρθε η ώρα σας. Πρώτη φορά στο Δήμο Δάφνης Ημιτού θα γίνει το ΟΟ. Το λεγόμενο πάνω κάτω, όχι προς πίσω, πάνω κάτω, τουλάχιστον 26 σαντιμίτερς από το έδαφος θα μου πηδάτε. Προς τα πάνω, θυμίζω. Χέρια για να δω, χέρια. Όλοι μαζί στο ΟΟ. Πήγαμε. 1, 2, 3, ΟΟ. Έτσι, και πίσω. Και από εκεί. Μπράβο. Είσαι μια γυναίκα τέτοια που με κάνεις κι απορώ. Θέλω να σε καταλάβω, μα στα αλήθεια δεν μπορώ. Παίζεις στο εγωισμό μου, μες στα χέρια σου τα δυο. Κι αυτά τόσα σφάλματά σου μου έχεις πάρει το μυαλό. Το μυαλό. Με μπερδεύεις κι όλο παίζεις και γελάς. Μου θυμώνεις και δεν θες να μου μιλάς. Όταν σ' αρέσει ξαφνικά με αγαπάς. Με λιγώνεις, μα κοντά σου με κρατάς. Δεν μ' αγαπάς. Έτοιμοι, για να σας δω. ΟΟ, πάμε. Έλα, πάμε, δυο σειρά. Αλληλεία. Εστροφή τώρα. Στρίψατε, ναι. Σας άρεσε? Παιδιά, φάνηκε ότι ήταν πολύ ωραίο, το πετύχατε όλοι. Υπήρχε ενθουσιασμός, πρόθεση και αποτέλεσμα. Γι' αυτό το συνεχίζω για άλλα 26 λεπτά. Μπερδεύεις κι όλο παίζεις και γελάς. Μου φυγώνεις και δεν θες να μου μιλάς. Όταν σ' αρέσει ξαφνικά με αγαπάς. Με λιγώνεις, μα κοντά σου με κράτας. Δεν μ' αγαπάς. Για να δω χέρια μαζί μου. Πόσο μ' αρέσει ο τρόπος που μ' αγαπάς. Όταν το πόσο για αυτόν τον τρόπο που χτυπάει η καρδιά σου. Όταν βρίσκομαι μες στην αγκαλιά σου. Από τον τρόπο που χτυπάει η καρδιά σου. Όταν βρίσκομαι
αγαπώ γιατί τα μάτια σου είναι δυο γαλάζια κι από τον ουρανό. Έτοιμοι, αγάπη μου. Πόσο μ' αγαπάς. Γιατί δεν μου το λες. Ξανά. Πόσο με σκέφτεσαι. Πόσο μ' αγαπάς. Γιατί δεν μου το λες.